Για σου διαβάσω από κάποιο βιβλίο. Γράφει στο εξώφυλλο Υπουργείο Εθνικής Παιδείας και Θρησκευμάτων, Παιδαγωγικό Ινστιτούτο. Αντωνοπούλου Βίκη, Γαλανάκη, Δράκος, Μάνου, Νέστορος, Τρενταφύλου, Τσαντίλα, Τσιπλιτάρης, Ψυχολογία πρώτης τάξης Γενικού Λυκείου, βιβλίο μαθητή, Οργανισμός Εκδόσεως Διδακτικών Βιβλίων Αθήνα. Στο εξώφυλλο γράφει. Να σου διαβάσω. Αιτία, μου μιλάς, επικοινωνούμε και μου λες ότι όλα είναι χάλια και εγώ σου λέω ότι δεν έχεις υπόψη σου βασικές γνώσεις της μη επιστημονικής ψυχολογίας και της επιστημονικής ψυχολογίας και ότι το ελάχιστο, αφού δέχεσαι πάρα πολύ την λυπή επιστήμη, τότε να δεχτείς και την επιστήμη ψυχολογία. Αφού τρως επιστημονικά φαγητά, επιστημονικά τεχνολογικά αυτοκίνητα, επιστημονικά σπίτια και πάρα πολλά στοιχεία τα οποία χρησιμοποιείς είναι επιστημονικά τεχνολογικά, τότε γιατί δεν χρησιμοποιείς και την ψυχολογία, την επιστήμη? Τουλάχιστον την επιστήμη, ψυχολογία. Αν δεν μπορείς την μη επιστημονική ψυχολογία, δηλαδή την καλλιτεχνική επιστημονική ψυχολογία, δηλαδή την καλοστήμη, δηλαδή την φιλοσοφική ψυχολογία ή την παντική ψυχολογία. Γι' αυτό θα να σου διαβάσω από το κρατικό βιβλίο που είναι εγγύηση, γιατί άμα σου διαβάσω από άλλο, αυτόν τον άλλον τον δημιουργό ποιητή του βιβλίου αυτού, των στοιχείων αυτών, μπορεί να τον υποπτεύεσαι περισσότερο ως ανάξιο, με λιγότερη αξία, ενώ το κρατικό, αυτό το βιβλίο δεν το έχουν κατηγορήσει ακόμη κάποιος. Εντάξει, δεν έχεις κάτι καλύτερο εσύ, μόνο το κρατικό έχεις, και να μην φέρεις καμία αντίρρηση ή να φέρεις λογικές αντιρρήσεις. Στοιχεία, μερικά στοιχεία πάω να σου δώσω. Νάκι, εδώ διάλεξα τώρα να σου δώσω το 411 με τίτλο, είναι σελής Cosmopolitan, σελής 83, με τίτλο αντιληπτικές πλάνες. Έχω αντιληπτικές πλάνες, λέει εδώ, γράφει, διαβάζω. Έτοιμος? Σε ορισμένες περιπτώσεις το περιεχόμενο των αντιλήψεων που σχηματίζουμε διαφέρουν από την αντικειμενική πραγματικότητα τόσο ώστε να μιλούμε για αντιληπτικές πλάνες. Εδώ τι διάολο ρε, πως λάθος έχει κάνει. Σε ορισμένες περιπτώσεις το περιεχόμενο των αντιλήψεων που σχηματίζουμε διαφέρουν. Το περιεχόμενο διαφέρουν. Είναι καλό βιβλίο, αλλά δεν είναι τέλειο, έτσι. Δεν έχεις κάτι καλύτερο εσύ τώρα? Επισημότερο, αξιότερο, αξιοπιστότερο, πιστικότερο? Λοιπόν, κάτσε και άκου. Έχουμε μάλιστα διάφορες αντιληπτικές πλάνες
και αξίζει να εξετάσουμε ορισμένες από αυτές. Κινητικές πλάνες σε ό,τι αφορά την αντίληψη της κίνησης. Παρακολουθώντας μια κινηματογραφική ταινία, το οπτικό μας σύστημα, νομίζω εννοεί του εγκεφάλου και όχι του πούτσου, το οπτικό σύστημα, ο πούτσος νομίζω δεν έχει ακριβώς έτσι, οπτικό σύστημα, οπτικό τρόπο. Το οπτικό μας σύστημα λαμβάνει την αλληλουχία ξεχωριστών εικόνων που προβάλλονται η μία μετά την άλλη. Η αντίληψη όμως που σχηματίζουμε είναι ενιαία. Καταλάβες, ωραία αυτό, Είναι πολλές εικόνες, εμείς νομίζουμε ότι δεν είναι κομμένες εικόνες, διακεκομμένες με διακοπές, νομίζουμε ότι είναι αδιάκοπες, ενιαίες, μία. Ενιαίες, εντάξει, δεν είναι ενιαίες στην καθομιλουμένη, δηλαδή δεν είναι μία, ενωμένες, ότι είναι ενωμένες χωρίς κενό, ίσως να εννοείς, χωρίς κοπές. Πλάνες προοπτικής απόστασης. Άκου. Άλλη πλάνη, άλλη πλάνη. Η επιστήμη θα λέει αυτά τώρα. Αυτή είναι επιστήμη. Επιστήμη. Είναι επιστήμη. Είναι επιστήμη. Πώς έχει φτιάξει το σπίτι η επιστήμη και μένεις μέσα και το αυτοκινητάκι σου. Έτσι, πρόσεχε εδώ. Το κομπιουτεράκι σου, το κινητό τηλεφωνάκι σου. Εδώ. Συγκεντρώσου. Σε ό,τι αφορά, σου λέω τώρα για τις πλάνες προοπτικής και απόστασης. Προοπτικής και αποστάσεις, έτσι, εδώ, πλάνες. Αντιληπτικές, αντίληψης. Κατανόησης, κατάληψης, έτσι, νόησης. Σε ό,τι αφορά την προοπτική και την απόσταση στο οπτικό μας πεδίο. Έχει ένα σχήμα τώρα εδώ, κάτσε να στο δείξω. Έλα, εδώ κοίτα. Το βλέπεις το σχήμα, Υπουργέ, εδώ το βλέπεις το σχήμα. Έτσι είναι σε ένα χώρο 3 άνθρωποι. Κοίτα τώρα, άκου, κοίτα. Στο παραπάνω σχήμα ο τελευταίος άνδρας, μάλλον εννοεί άνθρωπος, θεωρείται υψηλότερος λόγω της προοπτικής που δημιουργείται με τη σύγκληση των γράμμα. Ξέρεις ότι είναι κοντά, το βλέπουμε μεγαλύτερο, ότι είναι μακριά, το βλέπουμε μικρότερο. Αυτά ξέρεις, πιστεύω, κυρία Μαρία! Και όμως οι 3 άνδρες, ενώ οι άνθρωποι μάλλον, είναι το ίδιο υψηλοί, πράγμα που μπορεί κανείς να διαπιστώσει άμεσα μετρώντας το μέγεθος κάθε φιγούρας. Έτσι, μπράβο. Πολλές φορές η αντιληπτική πλάνη οφείλεται στη σχέση του ερεθίσματος που λαμβάνουμε με άλλα ερεθίσματα του περιβάλλοντος. Παραδείγματος χάρη, στο σχήμα 4-2, τώρα σου δείξω το σχήμα 4-2, εδώ κοίτα το σχήμα 4-2, εδώ, σχήμα, κοίτα. Αυτό είναι το σχήμα 4-2, τα κυκλάκια αυτά τα βλέπεις, μπράβο, περίμενε τώρα, άκου, κοίτα. Στο σχήμα 4-2, ο μεσαίος κύκλος, μάλιστα, ο μεσαίος κύκλος φαίνεται μικρότερο στη δεύτερη εικόνα, καθώς συγκρίνεται με τους μεγαλύτερους κύκλους που τον πλαισιώνουν, ενώ είναι ίσως με τον κύκλο της πρώτης εικόνας. Άκου να δεις. Άκουσες τι παθαίνουμε το μυαλό. Γεωμετρικές πλάνες, έτσι, γεωμετρικές πλάνες. Πάμε στις γεωμετρικές πλάνες. Η σημασία του πλαισίου σε σχέση με τα ερεθίσματα που αντιλαμβανόμαστε φαίνεται ιδιαίτερα και σε πλάνες γεωμετρικού χαρακτήρα. Για παράδειγμα, στο σχήμα 4-3, σου δείχνω το σχήμα 4-3, να το σχήμα, δες το εδώ το σχήμα 4-3, αυτό είναι. Το σχήμα 4-3, δες το, μπράβο. Στο σχήμα 4-3, στη λεγόμενη πλάνη του βέλους, οι 2 συνεχόμενες οριζόντιες γραμμές